Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Θα δείξουμε το DJI Studio. Ήταν μια πολύ καλή ιδέα βασικά που μου την είπε ένας φίλος του καναλιού, να δείξουμε λιγάκι τις βασικές κινήσεις και πώς βασικά φτιάχνουμε ένα βίντεο στο DJI Studio. Θα κάνουμε λοιπόν μια περιγραφή του software, του DJI Studio και πώς το χρησιμοποιούμε. Θα μπούμε όσο περισσότερο σε βάθος γίνεται, αλλά πάλι ποτέ δεν είναι αρκετό αυτό, όπως έχουμε πει και στο παρελθόν. Πρέπει να κάτσετε κι εσείς να το δουλέψετε, να το τεστάρετε για να μπορέσετε να βρείτε και εσείς τους δικούς σας τρόπους, έτσι, γιατί ο καθένας έχει τους δικούς του τρόπους πέραν από τις στάνταρ κινήσεις που θα δείξουμε σήμερα. Πάμε λοιπόν, όπως βλέπετε ήδη έχω ανοίξει το DJI Studio και έχω βάλει ένα αρχείο από το DJI Avata 360 μέσα, το οποίο είναι αυτό. Αν το κλικάρω μία φορά ξεκινάει να παίζει επί τόπου, θα πατήσω παύση και αν δείτε, έχοντας το βελάκι πάνω στην οθόνη και πατώντας αριστερό κλικ και γυρνώντας, μπορώ όπως βλέπετε να πάμε παντού στο βιντεάκι. Είναι και λίγο ζαλούρα η όλη κατάσταση, αλλά για να σας δείξω ακριβώς πώς γίνεται. Για να ξεκινήσουμε λοιπόν το editing πρέπει να πάρουμε το αρχείο που το έχουμε κάνει import και να το κατεβάσουμε κάτω. Αριστερό κλικ, πατάω, κρατάω και σέρνω. Βλέπετε είναι το αρχείο πλέον εδώ πέρα κάτω και για να το μεγαλώσουμε, να μπορούμε να έχουμε καλύτερη οπτική με βάση το χρόνο, πάμε εδώ δεξιά που έχει κάτι μεγεθυντικούς φακούς και όπως βλέπετε θα πατήσω συν και βλέπετε τώρα ότι η ανάλυση μας πλέον είναι 10 δευτερόλεπτα, δηλαδή 10, 20, 30, 40. Αν το κάνω προς τα πίσω θα είναι 30 δευτερόλεπτα, 0, 30, 1 λεπτό, όπως σας βολεύει εσάς. Έχοντας λοιπόν κάτω το αρχείο, πάμε να δούμε, το διαλέγουμε, μπορούμε να το διαλέξουμε, όπως βλέπετε το κλικάρω μια φορά και μόλις το διαλέξω εμφανίζονται κάποια πράγματα, κάποιες ρυθμίσεις εδώ στα δεξιά. Έχει το manual framing, το οποίο είναι asteroid, ultra, wide και de-warp και θα τα πω και ένα-ένα τι είναι. Το asteroid είναι αυτό που φαίνεται σαν πλανήτης τέλος πάντων. Το ultra wide είναι πολύ ευρύ φάσμα οπτικό, το wide είναι ευρύ φάσμα οπτικό και το de-warp είναι κανονικό και μειώνει και την αλλίωση του φακού. Από κάτω βλέπετε field of view, είμαστε τώρα στις 73,7 μοίρες. Αν το κάνω προς τα πίσω με το roller του mouse θα δείτε ότι πήγα στις 84. Αν το κάνω μπροστά θα δείτε ότι πήγα στις 41. Όσο μειώνουμε το field of view τόσο χαλάει η εικόνα, βλέπετε πιξελιάζει. Όσο το αυξάνουμε το field of view τόσο βελτιώνεται η εικόνα. Αυτό έχει να κάνει με τα 8K και το μεγάλο frame και το cropping που κάνουμε και τα λοιπά, τα έχουμε ξαναπεί. Μετά είναι το correction angle, αυτό έχει να κάνει με τη διόρθωση του warping που κάνει ο φακός, ο wide, pan angle, tilt angle και τα λοιπά, πράγματα τα οποία αυτά δεν λένε κάτι συγκεκριμένο αυτή τη στιγμή, γιατί εγώ θα σας δείξω πώς να κάνετε editing όσο πιο γρήγορα και αυτοματοποιημένα γίνεται. Από κάτω έχουμε το intelligent tracking και από κάτω έχουμε keyframe animations και έχει καθόλου linear, fast. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας πω και μερικά controls εδώ πέρα κάτω aριστερά. Εδώ είναι το intelligent tracking και εδώ πέρα είναι το region keyframe. Θα το λέμε keyframe σκέτο, έτσι, δεν ξέρω γιατί, αλλά keyframe γιατί το ονομάζει ένα region, εντάξει. Keyframe σκέτο. Το keyframe τι είναι, το βάζουμε και έχουμε ένα σημείο αναφοράς. Σε αυτό το σημείο εδώ αναφοράς μπορούμε να πάμε μέσα κάνοντας κλικ πάνω στο μολυβάκι και ό,τι πειράξουμε, δηλαδή βλέπετε είμαι εγώ τώρα σε αυτό το σημείο. Εάν το γυρίσω και το κάνω λίγο και προς τα έξω, αυξήσω δηλαδή το field of view, εδώ κατευθείαν έχει πάρει και έχει κάνει save, ας πούμε, τις ρυθμίσεις που κάναμε. Αν πάω προς τα πίσω, κοιτάει μπροστά τον drone. Αν πατήσω τώρα play, μόλις συναντήσει το keyframe, κοιτάξτε τι θα γίνει. Να το πάμε και λίγο μπροστά, μην περιμένετε. Μόλις λοιπόν συναντήσει το keyframe, κοιτάξτε, θα πάει και θα πάρει τις ρυθμίσεις που του έβαλα εγώ. Δηλαδή τι του είπα, του λέω στρίψε αριστερά και κάνε ξεζουμ. Φυσικά μόλις τελείωσε το keyframe, ξαναγύρισε πάλι στις προηγούμενες ρυθμίσεις, δηλαδή στις ρυθμίσεις που κοιτάει μπροστά με το 74 μοίρες περίπου field of view κτλ. Για να κρατήσουμε αυτές τις ρυθμίσεις μπορούμε να επιμικρύνουμε το keyframe, οπότε θα παραμείνει σε αυτό. Άμα δείτε, θα πατήσω play, γυρνάει, είναι η κίνηση που του έκανα, κάνει και προς τα πίσω και παραμένει ως έχει. Τώρα στρίβει τον drone, γι' αυτό σας φαίνεται ότι στρίβει, αλλά η εικόνα παραμένει σταθερή.
ή μπορούμε να το μικρύνουμε κτλ. Βάζοντας λοιπόν ένα δεύτερο keyframe, μπορούμε και πάλι να πάμε και να το πειράξουμε και ας πούμε να βάλουμε να κοιτάει προς τα κάτω και να το κάνω έτσι. Τώρα τα κάνω manual τις κινήσεις όλες αυτές και να το κάνουμε έτσι και επίσης να το φέρουμε και προς τα εδώ και κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει πηγαίνοντας πίσω. Έχουμε τη ρύθμισή μας και τώρα θα γυρίσει και θα κάνει την κίνηση αυτή που του προγραμμάτισα να κάνει. Είναι πάρα πολύ απλό, δηλαδή τι κάνουμε, βάζουμε keyframes, φτιάχνουμε τη γωνία θέασης που θέλουμε με το mouse και προχωράμε. Πάμε τώρα να σας δείξω και κάτι άλλο, το οποίο είμαι σίγουρος ότι θα σε εντάξει, δείξαμε λίγο τα keyframes, αυτά μπορείτε να τα δείτε, τα σβήνω τώρα, μπορείτε να τα δείτε κι εσείς. Κάπου εδώ έρχομαι προς το αυτοκίνητο, αν θυμάμαι καλά. Για να δούμε, κάπου εδώ είναι, ναι. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Μπορούμε να κάνουμε tracking ένα αντικείμενο. Συγκεκριμένα τώρα έχω το αυτοκίνητο. Έχουμε εδώ πέρα κάτω αριστερά Intelligent Tracking. Το πατάμε και πάρα πολύ απλά πηγαίνουμε και φτιάχνουμε ένα τετραγωνάκι γύρω από το αντικείμενο που θέλουμε να κάνουμε track και πάρα πολύ απλά πατάμε Start Tracking. Θα δείτε ότι κάνει διάφορα περίεργα εδώ. Από κάτω γράφει πράσινο, το βλέπετε, που σημαίνει ότι κάνει track. Και περιμένουμε όσο θέλουμε τέλος πάντων και πατάμε End Track. Αυτό που είδατε ήταν για να γράψει ουσιαστικά το tracking, οπότε άμα δείτε πατάω play και κάνει zoom και κάνει track το αυτοκίνητο. Δεν κάνω εγώ κάτι, το κάνει μόνο του. Αυτά τα σπασίματα που βλέπετε είναι ίσως και από τον υπολογιστή και στο render μετά πιθανότατα να μην φαίνονται. Όπως με ρώτησε και κάποιος φίλος μου, είπε ότι δεν μπορώ να κάνω καθόλου edit στον υπολογιστή με το DJI Studio. Παιδιά, τα 8K αρχεία που βγάζει το Avata 360 είναι πάρα πολύ μεγάλα αρχεία και βαριά αρχεία, αν μπορούμε να το πούμε, σε σχέση με τα 4K, που σημαίνει ότι χρειάζονται και πιο απαιτητικούς υπολογιστές. Σκεφτείτε ότι εγώ έχω έναν αρκετά δυνατό υπολογιστή, 8K editing, 8K editing δυσκολεύομαι να κάνω. 4K editing κάνει κανονικότητα. 8K editing δυσκολεύει. Εντάξει, εδώ πέρα τα παίζει τα αρχεία όπως βλέπετε και τέλος πάντων μπορούμε να δουλέψουμε. Αλλά σε αμιγώς 8K, δηλαδή με πολύ υψηλό bitrate κτλ. Δυσκολεύεται. Τώρα τα αρχεία του Avata 360 όπως και το Antigravity δεν έχουν ιδιαίτερα υψηλό bitrate, που σημαίνει ότι ένας υπολογιστής μπορεί να τα κοντρολάρει καλύτερα. Αλλά και πάλι είναι βαριά αρχεία, οπότε πρέπει να το έχετε αυτό υπόψη σας. Η εναλλακτική είναι να κάνετε τα editing στο κινητό, που εκεί πέρα το φτιάχνουν διαφορετικά, το κάνουν διαφορετικά. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε λιγάκι και τα εργαλεία κόψε ράψε που είναι εδώ κάτω αριστερά. Έχουμε split, cut left, cut right. Το cut left και cut right είναι ότι το βάζουμε εδώ, αν πατήσουμε cut left θα μας κόψει αυτό το κομμάτι. Αν πατήσουμε cut right θα μας κόψει το δεξί κομμάτι και θα μας το βγάλει. Εγώ αυτό που κάνω συνήθως, παιδιά, είναι να κάνω split. Μας το χωρίζει όπως βλέπετε το αρχείο και εν συνεχεία συνήθως λέω, ξέρω εγώ, αυτό το κομματάκι εδώ πέρα δεν μ' αρέσει, οπότε πάω να το κάνω split και αυτό. Άρα αυτό το μεσαίο κομματάκι θέλω να το σβήσω, το διαλέγω και πατάω delete στο πληκτρολόγιο και σβήνεται. Για να ενώσουμε αυτά τα δύο αρχεία και να μην είναι έτσι απότομη αλλαγή, δείτε. Το βλέπετε, είναι μια απότομη αλλαγή, να το ξαναδούμε λιγάκι. Από εδώ, πάει κατευθείαν εδώ. Μπορούμε να πάμε πάνω αριστερά στο σημείο που λέει Transitions. Βλέπετε, έχει και ένα περίεργο σχηματάκι. Το πατάμε και εδώ πέρα μας λέει τα Transitions που έχει, τα οποία από ό,τι είδα τώρα δεν έχω κατεβάσει κανένα, αλλά τέλος πάντων μπορείτε να τα κατεβάσετε δωρεάν. Είναι, απλά δεν στα βάζει μαζί με το software όταν το κάνεις install. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα Transition. Αυτά που μου αρέσουν εμένα είναι τα fade in, fade out, αλλά slide, για να δω τι έχει, stretch left, να τα δούμε ένα-ένα, zoom in, zoom out. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το slide, το έβαλα κάτω, όπως βλέπετε κατέβηκε κιόλας και πολύ απλά πατώντας το μία φορά πάνω μπαίνει στην ένωση εδώ πέρα και αν προχωρήσουμε, βλέπετε έκανε την αλλαγή πλέον με το transition που διαλέξαμε. Για να σβήσουμε το transition, γιατί μπορεί να μην μας άρεσε, κλικάρουμε μία φορά με το mouse πάνω στο transition, delete στο πληκτρολόγιο και μπορούμε να διαλέξουμε άλλο. Το twist roll, ας πούμε, αυτό εδώ μας κάνει και ένα preview και για να το βάλουμε, κλικ αριστερό, το σέρνουμε πάνω στην ένωση και όπως θα δείτε τώρα κάνει το transition. Πολύ ωραία.
Εύκολα πράγματα αυτά. Παιδιά, γενικότερα είναι ένα εύκολο software, το οποίο βασικά η λειτουργία του είναι να παίρνει το αρχείο των 360 μοιρών και να το φτιάχνει σε 16:9 για να μπορούμε εμείς μετά αυτό να το παίρνουμε, να το ρίχνουμε σε ένα άλλο πρόγραμμα editing, όπως είναι ας πούμε το DaVinci Resolve που χρησιμοποιώ εγώ, και εκεί πέρα να κάνουμε τα υπόλοιπα που θέλουμε να κάνουμε. Camera movements, το επόμενο. Εδώ πέρα μας δίνει, όπως βλέπετε, έτοιμες εναλλαγές και κινήσεις κάμερας που μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Όπως βλέπετε έχει διάφορα. Τώρα δεν ξέρω με το συγκεκριμένο βίντεο που έχω τι αξίζει να δείξουμε. Ίσως αυτό εδώ, για να δούμε. Το βάζουμε εδώ όπως βλέπετε. Απλά πηγαίνουμε πάνω στο movement, στην κίνηση που θέλουμε και πατάμε Sin. Εκεί πέρα που βρίσκεται η μπαρούλα αυτή του χρόνου βάζει και την κίνηση. Οπότε πάμε να το δούμε. Play. Και βλέπετε έκανε αυτή την κίνηση. Συνεχεία το ξαναφέρνει μπροστά. Μετά μπορούμε ας πούμε να πάμε παρακάτω για να δούμε, έχει κάτι άλλο πιο περίεργο, έτσι. Εδώ έχει και αυτό το γύρισμα που κάνει, να το δούμε και αυτό. Θα γυρίσει πίσω, θα δείξει. Πρέπει, παιδιά, να κάτσετε, να ασχοληθείτε. Αυτό το asteroid θα είναι ωραίο. Να κάτσετε, να ασχοληθείτε έτσι ώστε να μπορέσετε να το μάθετε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα κάνει asteroid και προχωράει από κάτω. Είναι πάρα πολύ εύκολο και σε διευκολύνει πάρα πολύ. Μετά έχουμε και κάποια εφέ που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε πάλι με τον ίδιο τρόπο. Τα κατεβάζετε εδώ πέρα, τα κλικάρετε και μπαίνουν. Φίλτρα φυσικά, πώς θέλουμε να αλλάξουμε, αν φαίνεται, αν παίρνουμε D-Log, να φτιάξουμε, ξέρω εγώ, τα χρώματα, να κάνουμε το color grading, ή άμα θέλουμε να αλλάξουμε τα χρώματα, όπως βλέπετε, αλλάζει η χρωματική παλέτα και τα κάνει διαφορετικά, πιο θερμά, πιο κρύα, πιο φωτεινά, και γενικώ σου λέει urban για πόλη, nature, ανάλογα τι θέλεις να κάνεις. Γενικώς έχει πάρα πολλές ρυθμίσεις και φυσικά υπάρχει και το music, όπου εδώ μπορούμε να βάλουμε μουσική απευθείας στο βίντεο που έχουμε φτιάξει. Όπως βλέπετε διαλέγουμε ένα τραγούδι, πατάμε Sin και μπαίνει από κάτω που είναι ο ήχος. Και από εδώ και πέρα πάλι μπορούμε να κόψουμε, να ράψουμε, δηλαδή αν πάω εδώ και πατήσω split, βλέπετε μου κόψω το τραγούδι και το πήρα από αυτό το σημείο, μπορώ να κόψω και εδώ. Γενικώς, παιδιά, πρέπει, εγώ σας δείχνω τώρα τα βασικά, απλά πρέπει να κάτσετε να ασχοληθείτε λίγο έτσι ώστε να μάθετε τους χειρισμούς και βασικά να τεστάρετε όλα αυτά που σας δείχνω τώρα. Επίσης πάνω εδώ δεξιά για το audio έχει fade in και fade out. Fade in είναι να μπαίνει χαμηλά και να δυναμώνει μουσική. Άμα το ανοίξουμε βλέπετε ότι εμφανίζεται και μία μικρή καμπύλη εδώ πέρα στην αρχή. Αυτό σημαίνει ότι ξεκινάει από χαμηλά και δυναμώνει, και αντίστοιχα θα πάω και εδώ προς το τέλος, θα κάνω λίγο zoom για να φανεί καλύτερα. Άμα βάλουμε fade out εμφανίζεται πάλι μία καμπύλη στο τέλος, που σημαίνει ότι από την κανονική ένταση μειώνεται η ένταση. Και πάρα πολλά άλλα, παιδιά. Νομίζω ότι είναι ένα εύκολο πρόγραμμα. Να έχετε υπόψη σας ότι τα αρχεία που βγάζει το Avata 360, επειδή είναι 8K, σημαίνει ότι είναι βαριά για έναν υπολογιστή, άρα χρειάζεστε έναν καλό υπολογιστή για να μπορέσετε να κάνετε εύκολα, χωρίς να παιδεύεστε, editing τα 360 μοιρών αρχεία. Από εκεί και πέρα φαντασία να έχετε και χρόνο για να κάνετε τα editing και να κάνετε ό,τι αλλαγές θέλετε. Σας δίνει πάρα πολλά εργαλεία τα οποία μπορείτε να τα εκμεταλλευτείτε για να φτιάξετε όσο δυνατόν καλύτερο βίντεο θέλετε εσείς με βάση τη δικιά σας αίσθηση. Τώρα εδώ πέρα δυστυχώς δεν έχω κάτι φανταστικό με κάποιο κτίριο, ας πούμε, να δείξουμε τι μπορείς να κάνεις. Μπορείς να κάνεις tracking στο κτίριο, να γυρνάει, να το κάνεις άστερο, να φεύγει, να κάνει. Έχει πάρα πολλά ωραία πράγματα να κάνεις. Έχουμε ένα απλό βίντεο με το οποίο κυκλοφορούσα γύρω-γύρω, γιατί κάναμε τη δοκιμή, αν θυμάστε, με την πρώτη πτήση του 360. Παρ' όλα αυτά όμως θεωρώ ότι καταφέραμε να δείξουμε τις βασικές λειτουργίες του προγράμματος για να μπορέσετε κι εσείς να το χρησιμοποιήσετε με επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!